4 είναι ένα τύπη μαγιό για κάθε στυλ. Το καλοκαίρι ήρθε και μαζί του έφερε και το άγχος. Τι μαγιό να βάλω στην παραλία? Ας ξεκινήσουμε όμως από τα βασικά. Υπάρχουν πολλοί τύποι μαγιό για κάθε στυλ και σώμα. Σίγουρα ένα θα ταιριάζει και στο δικό σας γούστο. Αυτό που δεν ταιριάζει σε καμία όμως είναι το άγχος για το σώμα μας. Δεν υπάρχει σωστό σώμα για το καλοκαίρι. Υπάρχει σωστό μαγιό για το δικό σου στυλ. Πάμε να δούμε 4 είναι ένα τύπους μαγιό και πώς μπορείς να βρεις αυτό που σου ταιριάζει. Τρίγωνο μπικίνι. Ταιριάζει σε όσες θέλουν ένα πιο minimal διαχρονικό look και είναι ιδανικό για ηλιοθεραπεία, καθώς αφήνει ελάχιστα σημάδια. Στράπλες. Ταιριάζει σε όσες θέλουν να πετύχουν το τέλειο μαύρισμα, μιας και δεν έχει τυραντάκι για να κάνει σημάδια. Tip. Αν έχεις μεγαλύτερο στήθος, προτίμησε ένα με ενίσχυση ή εσωτερική μπανέλα για σταθερότητα. Ψηλόμεσο μπικίνι. Ταιριάζει σε όλες και γι' αυτό και παραμένει στη μόδα κάθε χρόνο. Μπορείς να το επιλέξεις, ιδίως αν αγαπάς την ρετρό αισθητική. Ολόσωμο μαγιό. Και αυτό ταιριάζει σε όλες. Είναι τέλειο για όσες επιθυμούν παραπάνω κάλυψη, στήριξη και άνεση. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι τα ολόσωμα είναι συντηρητικά. Μπορεί να είναι σεξι, αθλητικά ή πιο κλασικά, ανάλογα με το κόψιμο. Bonus. Mix and match. Αν θες να συνδυάζεις διαφορετικά tops και bottoms και να δημιουργείς δικά σου set, τότε είναι ιδανικό για εσένα που θες κάθε φορά να εμφανίζεσαι με διαφορετικό μαγιό και στυλ. Να θυμάσαι, διάλεξε αυτό που σε κάνει να νιώθεις καλά και όχι αυτό που σου είπε κάποιος άλλος ότι σε κολακεύει.